Καλησπέρα φίλοι και φίλες, χρόνια πολλά, ιδιαίτερα σε όλους και όσες γιορτάζουν αυτό το καιρό. Με αφορμή την ανακαίνιση και την με αφορμή την επαναλειτουργία της Sacré-Cœur, της Notre-Dame στο Παρίσι, και οπωσδήποτε του μνημείου αυτού που στέκεται αιώνας ως σύμβολο της θρησκείας μας της χριστιανικής, με την Παναγία σαν πρότυπο και σύμβολο. Μου έχουν έρθει ορισμένες σκέψεις πάλι σε σχέση με τη γυναίκα και την ισότητα των δύο φύλων, διότι συμβαίνουν πολλά αντικρουόμενα πράγματα σχετικά και βλέπω ότι ενώ θεοποιούν τη γυναίκα, συχνά τουλάχιστον η δικιά μας θρησκεία, και θέλουν να την αγιοποιήσουν για τις θυσίες της, και φυσικά δεν μιλάω μονάχα για την Παναγία, τη μητέρα του Χριστού, αλλά για όλες τις μητέρες, είτε γίνουν παιδιά ιδιαίτερα, με ιδιαίτερες ικανότητες, ευφυΐες κλπ, αλλά οι οποίες γεννούν παιδιά με κάθε είδους ικανότητα ή έστω μη ικανότητα, κάνουν ένα θεάριστο έργο, έτσι, διότι διαφορετικά δεν θα υπήρχε η ανθρωπότητά μας. Λοιπόν, οι γυναίκες και ιδιαίτερα οι μητέρες προσφέρουν πολλά στην κοινωνία μας, και τουλάχιστον αυτό η χριστιανική θρησκεία το εξυμνεί και το αναγνωρίζει. Ωστόσο, από την άλλη πλευρά βλέπουμε ότι πολλοί χριστιανοί και μάλιστα οικογενειάρχες ασκούν βία και βιασμούς στις γυναίκες τους. Και αυτό έχει γίνει πλέον ένα συνήθες φαινόμενο εδώ στην Ελλάδα, αλλά και φαντάζομαι και γενικότερα στον κόσμο τα τελευταία χρόνια. Και αυτό έχει σχέση πλέον με τα πρωτόγωνα ένστικτα των ανθρώπων, με τις ορδές που υπήρχε ο νόμος του ισχυρού, και εφόσον ο ισχυρός είναι ο πατέρας, πιστεύει ότι έχει δικαιώματα πάνω στη γυναίκα του και τα παιδιά του που είναι πιο αδύναμα. Ελπίζω να μην επανέλθει αυτός ο νόμος του ισχυρού, αν και το βλέπουμε καθημερινά παντού. Όποιος έχει ισχύ, εξουσία, λεφτά, αυτός αποφασίζει, και οι υπόλοιποι απλώς, αν έχουν την τύχη, καταφέρνουν να επιζήσουν. Ωστόσο, όλοι μαζί είμαστε αλληλένδετοι. Δηλαδή και οι αδύναμοι άνθρωποι είναι χρήσιμοι στο τέλος. Και τα παιδιά είναι χρήσιμα και τα παιδιά χρειάζονται προστασία. Δεν χρειάζονται βία και κακοποίηση.
Αν μη τι άλλο, γιατί τελικά όταν μεγαλώσουν θα κάνουν και αυτά τα ίδια. Λοιπόν, βλέπω ένα διχασμό της σκέψης και της νοοτροπίας και της συμπεριφοράς των χριστιανών, που από τη μια εξυμνούν την Παναγία και από την άλλη βιάζουν και κακοποιούν. Αυτό είναι το ένα που με βάζει σε σκέψη. Και το άλλο τώρα σε σχέση με τους πολέμους στη Μέση Ανατολή και στη Συρία. Βλέπω ότι τους τζιχαντιστές που γνωρίζουμε τι ιδέα έχουν για τις γυναίκες τους, τις χρησιμοποιούν απλώς σαν μηχανές παιδιών και τις βιάζουν και όλα με βάση το Κοράνι. Αν και δεν το ξέρω καλά το Κοράνι, πιθανόν να μην τα λέει αυτά ότι πρέπει να τα κάνουν οι άνδρες. Οι άνδρες όμως έτσι κάνουν, βασισμένοι στα δικά τους πρωτόγωνα ένστικτα. Αλλά δεν φαίνεται κανείς να τιμωρείται για αυτές τις βιαιοπραγίες ενάντια των γυναικών τους. Αντίθετα τώρα τους αναβαθμίσανε σε αντάρτες ενάντια του Ασάτ και απελευθερωτές. Το γιατί τώρα μπορεί κανείς να το βλέπει από πολλές πλευρές, ότι θέλουν να κερδίσουν εδάφη, ότι θέλουν να κερδίσουν οτιδήποτε. Αλλά το θέμα είναι ότι οι πόλεμοι γίνονται μεταξύ ανδρών και τελικά αυτοί είναι που θέλουν να υπερισχύσει η δικιά τους θρησκεία, η δικιά τους ισχύ, η δικιά τους εξουσία που αφορά και τις γυναίκες. Αυτή την πλευρά όμως δεν την βλέπει κανείς. Δηλαδή να πει σε ποιο πολιτισμό οι γυναίκες έχουν ισότητα για να τον υπερασπίσουμε αυτό τον πολιτισμό. Όχι, βλέπουν εδάφη, βλέπουν οικονομικά κέρδη και όλα αυτά υπερτερούν. Οι γυναίκες παραμένουν στην ίδια θέση, είτε στη μία μεριά είτε στην άλλη. Λοιπόν, αυτές τις σκέψεις ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, παρόλο ακόμα που βρίσκομαι σε ανάρρωση μετά το τροχαίο που είχα πριν 1 μήνα και μετά την εισαγωγή μου στο νοσοκομείο. Ένιωσα αυτή την ανάγκη να τα μοιραστώ αυτά δικά σας, διότι κάποτε πρέπει να γίνει μέσα σε όλο αυτό το κικαιώνα που λέμε πόλεμοι, χρηματοοικονομικός πόλεμος, ο ένας πόλεμος, ο άλλος υβριδικός, ο άλλος έτσι, ο άλλος αλλιώς. Πρέπει να φέρουμε στο νου μας και τη σχέση της με το γυναικείο φύλο όλων αυτών. Βέβαια οι γυναίκες έχουν πάρει τα ενία σε πολλές θέσεις, στους χριστιανούς τουλάχιστον, αλλά και στους Εβραίους. Αλλά συχνά και αυτές θέλουν να έχουν σχέσεις ισχύως και σχέσεις εξουσίας, να μιμούνται τους άντρες και ως εκ τούτου να καταπιέζουν τους αδύναμους. Και οι αδύναμοι αυτοί είναι και πάλι γυναίκες και παιδιά. Εγώ απλώς το επισημαίνω όλα αυτά, σκεφτείτε τα και πάρτε και εσείς τις αποφάσεις σας με ποιον θα πάτε και ποιον θα αφήσετε. Ευχαριστώ που με ακούσατε.